Μια νέα παράμετρο στην υπόθεση της δολοφονίας του Μπάμπη βάζει μία συσκευή που βρέθηκε στα προσωπικά του αντικείμενα. Είναι αυτό το μικρό γκάτζετ που εκ πρώτης όψεως μοιάζει με ρούτερ. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική. Πρόκειται για έναν εξορυκτή κρυπτονομισμάτων. Προμηθεύτηκαν αυτή τη συσκευή για να μπορέσουν να βγάλουν κρυπτονομίσματα. Οι ειδικοί αναλύουν τον τρόπο που λειτουργεί. Εξηγούν πως το μηχάνημα αυτό είναι ικανό να λύνει δύσκολες μαθηματικές εξισώσεις. Έχει ενσωματωμένα πανίσχυρα υπολογιστικά συστήματα και φέρνει μικρά ή μεγάλα κέρδη στον κάτοχό του. Κάποιος λοιπόν υποσχέθηκε σε κάποιον ότι θα του έβγαζε χρήματα. Για να το κάνει αυτό, πήρε χρήματα τα οποία τα επένδυσε σε υλικό ηλεκτρονικών υπολογιστών. Αγόρασε πανάκριβες κάρτες οθόνης, πανάκριβες κάρτες γραφικών και πανάκριβους επεξεργαστές. Τη μικρή αυτή συσκευή που συνδέεται μέσα από εφαρμογή σε τηλέφωνα και υπολογιστές μπορεί κανείς να την προμηθευτεί κυρίως από site του εξωτερικού. Η αξία της ανάλογα με τις αποδόσεις μπορεί να φτάσει δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Μία τέτοια συσκευή αγοράζεται από νόμιμα καταστήματα του εξωτερικού. Είναι αξίας άνω των 1.500 ευρώ και μπορεί να φτάσει περισσότερο από 16.000 ευρώ. Η διαδικασία της εξόρυξης κρυπτονομισμάτων θεωρείται αρκετά ενεργοβόρα και γι' αυτό λένε πως είναι σχεδόν απαγορευτική για την τσέπη ενός και μόνο ανθρώπου. Θα δούμε στο μέλλον που ήταν η σύνδεση με το ρεύμα, γιατί εκεί είναι και τα πολλά χρήματα, επειδή οι καταναλώσεις είναι τεράστιες και έχουμε δει πολλές φορές να συνδέονται ακόμη και σε δημόσιες υπηρεσίες. Η καλλιέργεια κρυπτονομισμάτων για ορισμένα κρυπτονομίσματα, όπως είναι το bitcoin, έχει γίνει πολύ πιο πολύπλοκη με την πάροδο του χρόνου. Χρειάζεται εξειδικευμένο εξοπλισμό και αυτό το κάνει πιο δύσκολο για να επιλέξει κάποιος να ασχοληθεί με αυτό. Τα μηχανήματα αυτά, σαν αυτό που είχε στο σπίτι του ο Μπάμπης, και αυτό είναι στοιχείο που πια το έχει ανάκριση, δεν είναι κάτι που λέμε, που εικάζουμε, είναι δεδομένο. Τα μηχανήματα αυτά είναι αγορασμένα από μια συγκεκριμένη εταιρεία. Από αυτή την εταιρεία είναι στο Μεσολόγγι αυτά τα ενεργά μηχανήματα που βλέπετε. Δεν είναι ένα ή δύο, είναι πολλά. Είναι 6 τον αριθμό. Αυτό εδώ είναι στο σπίτι του Μπάμπη. Τα υπόλοιπα είναι σε διάφορα άλλα σημεία. Δεν ξέρω αν όσοι τα είχαν αυτά τα μηχανήματα είχαν μεταξύ τους κάποια σχέση. Το βασικό ζήτημα με αυτά τα μηχανήματα είναι ότι παρακολουθούν τα κρυπτονομίσματα, για να το πω όσους δεν το γνωρίζετε πώς γίνεται, και προσπαθούν να παράξουν κέρδη. Είναι περίπλοκη η διαδικασία και το λέω όσο πιο απλοποιημένα μπορώ. Δεν είναι κάτι παράνομο. Και δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται μόνο στο Μεσολόγγι. Γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή, το έλεγα και πριν, αν μειώσω και δείτε πόσα μηχανήματα τέτοια υπάρχουν σε διάφορα σημεία της Ελλάδας, θα εκπλαγείτε. Από τα Τρίκαλα. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται στα Τρίκαλα. Τα Τρίκαλα έχουν και πάρα πολύ καλό δίκτυο και χρειάζεται γρήγορο δίκτυο. Μέχρι το Βόλο και το Πήλιο. Κοιτάξτε εδώ. Ιστορία. Είναι μηχανήματα τα οποία παράγουν κέρδη από κρυπτονομίσματα. Μη συζητήσουμε για την Αθήνα. Πόλεμος. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Όλα αυτά είναι μηχανήματα που παράγουν κρυπτονομίσματα. Η αλήθεια είναι ότι από αυτές τις περιοχές το Μεσολόγγι είναι εντυπωσιακό, γιατί σε σχέση με τον πληθυσμό του έχει αρκετά τέτοια μηχανήματα. Το πρόβλημα που έχουν αυτά τα μηχανήματα είναι ότι χρειάζονται πάρα πολύ ενέργεια. Δηλαδή, χρειάζονται πάρα πολύ ρεύμα. Τόσο πολύ που δεν φαντάζεστε. Και έχουν βρεθεί και διάφορες πατέντες με κάποια pools, όπως λέγονται, κάποιες πισίνες για να παίρνει κανείς ενέργεια. Θα δούμε τον κύριο Μίγκο για να μας πει τι ακριβώς είναι αυτή η ιστορία, κύριε Μίγκο, όσο πιο απλά γίνεται. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς. Καταλαβαίνω ότι ο χώρος είναι λίγο περίεργος των κρυπτονομισμάτων, οπότε θα προσπαθήσουμε λίγο να το κάνουμε πιο απλό. Γιατί ακούμε, η αλήθεια είναι στα δελτία. Πάμε να το πούμε, μην κάνουμε πολλή ανάλυση, πάμε στην ουσία. Ωραία. Λοιπόν, καταλαβαίνω λοιπόν ότι από το μηχάνημα που είχε ο συγκεκριμένος άνθρωπος πραγματικά γινόταν παραγωγή κρυπτονομισμάτων. Τώρα η παραγωγή των κρυπτονομισμάτων μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Δηλαδή μπορώ να χαλάω ενέργεια και να βγάζω κρυπτονομίσματα. Μπορώ να δίνω δίκτυο σε κάποιους άλλους ανθρώπους και να βγάζω κρυπτονομίσματα. Κάθε κρυπτονόμισμα λοιπόν έχει διαφορετική χρήση. Για παράδειγμα, δεν είναι το συγκεκριμένο, από ό,τι φαίνονται και στις εικόνες,
Το συγκεκριμένο μηχάνημα δεν είναι μηχάνημα παραγωγής bitcoin. Είναι κάποιο άλλο κρυπτονόμισμα. Είναι άλλο κρυπτονόμισμα, ναι. Παρ' όλα αυτά. Είναι το Helium το οποίο. Το Helium είναι το οποίο κυνηγούσε, το λέω σε εισαγωγικά, ο Μπάμπης. Και τώρα μεγαλώνουν κιόλας και ευχαριστώ πολύ το χάρτη για να δείτε πόσα τέτοια μηχανήματα, χιλιάδες μηχανήματα υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη. Και πολύ περισσότεροι υπάρχουν στις ΗΠΑ. Μιλάμε για ένα τρομερό δίκτυο ανθρώπων οι οποίοι βγάζουν πάρα πολλά λεφτά από αυτή την ιστορία. Έτσι. Και ένα τέτοιο μηχάνημα είχε αγοράσει και ο Μπάμπης. Για συνεχίστε, κύριε Μίγκο. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ θέλω να τοποθετηθώ λιγάκι, γιατί το συγκεκριμένο καταρχήν κρυπτονόμισμα δεν καταναλώνει ιδιαίτερα πολύ ενέργεια. Αυτό που κάνει είναι δίνει στο δίκτυό σου το ίντερνετ που έχεις στο σπίτι σου, τον πάροχό σου που έχεις στην Κοσμοτέ, για παράδειγμα, ή οποιαδήποτε άλλη εταιρεία. Το δίνεις λοιπόν σε ένα δίκτυο και μοιράζεις το δίκτυό σου με άλλους. Ναι. Άρα δεν είναι μηχανήματα παραγωγής bitcoin που είναι τρομερά ενεργοβόρα. Μάλιστα διαφημίζονται ότι δεν χαλάνε και πάρα πολύ ενέργεια. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία ότι ναι, κάποιος άνθρωπος αγοράζει κάποια μηχανήματα, καταναλώνει κάποιο ρεύμα και πρακτικά βγάζει κάποια κρυπτονομίσματα. Αυτά τα κρυπτονομίσματα μπορεί αργότερα να τα πουλήσει. Αν τα πουλήσει σήμερα, για παράδειγμα, μπορεί να έχει χασούρα γιατί δεν είναι τόσο ψηλή τιμή τους. Είναι σαν να παράγει κάποιος άνθρωπος ζαρζαβαντικά, να το πω διαφορετικά. Ναι, ψάχνει τη στιγμή που η τιμή θα φτάσει στα ψηλά. Μπράβο, ακριβώς. Οπότε είναι ένα εμπόριο το οποίο και αυτό έχει να κάνει με τα πάνω του και τα κάτω του. Ένας άνθρωπος λοιπόν μπορεί να παράγει αυτό το κρυπτονόμισμα, να το παράγει για ένα χρόνο, να μην το πουλάει, γιατί η τιμή του είναι χαμηλή, και κάποια στιγμή το κρυπτονόμισμα αυτό να κάνει 100% πάνω, για παράδειγμα, 200 ή 300% πάνω, και να αποφασίσει να το πουλήσει. Κύριε Μίγκο, ένα τελευταίο. Όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να παρακολουθηθεί από το κινητό, έτσι δεν είναι? Σωστά. Υπάρχει μια σύνδεση για να ελέγχεις την παραγωγή σου. Όπως ελέγχουμε τα φωτοβολταϊκά μας και την παραγωγή τους από το κινητό μας τηλέφωνο, μια εφαρμογή, αντίστοιχα με μια εφαρμογή βλέπεις σήμερα τι παραγωγή. Γιατί ήταν ανοιχτή μια εφαρμογή στο κινητό του και μετά τη δολοφονία του, όπως είπαμε από την αρχή της εκπομπής. Λέω ότι θα μπορούσε να είναι το Messenger, το Viber, το WhatsApp. Θα μπορούσε όμως να είναι και αυτή η εφαρμογή. Αυτό που έχει πολύ ενδιαφέρον είναι, και ενδεχομένως θα πρέπει να διερευνηθεί, είναι ακριβώς επειδή είδαμε τευτέρια με χρωστούμενα, με το ένα με το άλλο. Βλέπουμε έναν άνθρωπο ενδεχομένως ο οποίος έχει μια γνώση πάνω στα κρυπτονομίσματα. Εντάξει? Και πολλές φορές, να ξέρετε, αυτό που δεν ξέρει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν δηλώνουν καθόλου εισοδήματα ή έχουν μια τυπική δουλειά ή οτιδήποτε. Και πραγματικά μπορεί με το εμπόριο των κρυπτονομισμάτων, δηλαδή έβγαλε ένα Helium σήμερα και το πούλησα μετά από ένα χρόνο. Και μάλιστα αυτές οι συναλλαγές είναι με μετρητά, έτσι. Σου δίνω 1.000 ευρώ, δώσε μου 500 Helium. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μίγκο. Αυτό μπορεί να δίνει και μια απάντηση σε κάτι που υπήρξε ως απορία, φίλες και φίλοι. Ήταν μια απορία που έλεγε: βρε παιδάκι μου, αυτός ο Μπάμπης έβγαζε αυτά τα χρήματα. Φαίνεται ότι με το που έβγαζε αυτά τα 3.000 το κάθε μήνα, πήγαινε, έκανε ανάληψη, έδινε σε φίλους του κτλ. Είχε στο λογαριασμό του η μητέρα του 60.000 ευρώ και σήμερα έχει 30.000. Πώς βρέθηκαν αυτά τα χρήματα? Μήπως σημαίνει κάτι περίεργο? Όχι, θα μπορούσε να είναι αυτό που βλέπετε. Θα μπορούσε να είναι η επένδυση που έκανε ο Μπάμπης, ο οποίος φαίνεται ότι ψαχνόταν. Το λέω πάρα πολύ απλά. Υπάρχει λοιπόν το μηχάνημα των κρυπτονομισμάτων, αυτό εδώ το μηχάνημα στο σπίτι του Μπάμπη. Η τελευταία αναζήτηση που κάνει ο Μπάμπης δεν είναι για κρυπτονομίσματα, αλλά είναι για θησαυρούς. Είπαμε από την αρχή ότι αυτό μπορεί να είναι το πρόσχημα που τον παρέσυρε ο Χασάπης, γιατί η περιοχή δυστυχώς έχει παράδοση στην αναζήτηση θησαυρών. Το δυστυχώς το λέω γιατί λέγονται διάφορα και υπάρχει διάσπαρτος φόβος, όπως θα δείτε.